Κάπου στην Αύπακτο, φούρνος παραδοσιακός στη γωνία, ψισταριά, πάγκος και νεροχύτης, και στην άκρη της ψισταριάς 2 μάτια υγραερίου για να τηγανίζουμε και να μαγειρεύουμε ταυτόχρονα με το ψήσιμο. Οχτώ μικρές σούβλες στη σειρά και σχάρα ταυτόχρονα ή 17 σούβλες στη σειρά για μεγάλες παρέες. Πυρόπλακες, όπως είπαμε, στο δάπεδο του φούρνου με 3 πόντους πυρόχωμα κάτω τις πυρόπλακες για άριστη απόδοση. Περιμένουμε πρόσκληση εδώ από το φίλο μας τον Γιώργο να ψήσουμε ψάρια που θα ψαρέψει ο ίδιος φυσικά εδώ στις γύρω θάλασσες. Έτσι είναι, Γιώργη? Καλά ψησίματα εύχομαι στην παρέα σου.